Έβγαινε όλα τα παλικάρια που ήσασταν σήμερα εδώ. Το καθεστώς πήρε το μήνυμα. Οι Έλληνες ενώνονται για τη μητέρα των μητέρων Ελλάς, για την απελευθέρωση της δικιάς μας ζωής, της δικιάς μας πατρίδας. Όταν όλοι μας πούλησαν, όλοι οι θεσμοί, ξεκίνησε με νομικό πραξικόπημα, συνεχίζει με πολιτικό πραξικόπημα. Η απελευθέρωση της πατρίδας θα περάσει και από τη φυλακή. Ο πρόεδρος δεν θα πέσει. Είμαστε όλοι μια γροθιά, ένα σώμα και θα το πάμε μέχρι το τέλος. Η συνέχεια στις νομικές κινήσεις αφορά τους δικηγόρους και τον κεντρικό οργανισμό, μέχρι ο Αρτέμις ο Σόρας να είναι εκεί που πραγματικά ανήκει. Αθώος! Όλα τα υπόλοιπα αφορούν εμάς. Να ενημερώσουμε όλα τα αδέρφια μας εκεί έξω ότι αυτά τα 300 προδοτόσκυλα είναι όλοι προδότες και δεν είναι νόμιμοι. Είναι όλοι παράνομοι, με παράνομους διορισμούς, με παράνομες κυβερνήσεις. Υπογράφουν, εχωρούν την πατρίδα μας, τη ζωή μας. Μας τα πήραν όλα. Ήρθε η ώρα να αντιδράσουμε. Όλοι μαζί με αγροθιά μέχρι το τέλος. Τα κεφάλια σας ψηλά. Να θυμάστε τα πάντα. Να μην ξεχάσετε ποτέ κανέναν και τίποτα. Εδώ είναι η Ελλάδα. Δεν πωλείται, δεν εχωρείται και μόνο οι πολίτες μπορούν να δώσουν τη λύση. Όλοι οι άλλοι προσκύνησαν στις στοές, προσκύνησαν στα υπόγεια, προσκύνησαν σε αυτούς τους προδότες, αυτά τα ζώα. Η ώρα είναι κοντά. Να θυμάστε ότι έχουμε τα πάντα. Ξέρουμε ακριβώς τι γίνεται. Δεν πάει μόνο στο Μαλά στο υπόγειο, πάνε κι άλλοι. Ξέρουμε ακριβώς τι γίνεται σε όλο τον πλανήτη. Έχουμε όλες τις αποδείξεις, έχουμε όλα τα στοιχεία και θα τις δείτε τις επόμενες ημέρες. Η μάχη είναι δικιά μας τώρα και εμείς αντέχουμε. Δεν θα πέσουμε όπως κάτι προδότες που βάζανε τα γράμματα και θα ήσαν να τρυπήσουν τον κεντρικό οργανισμό και την Ελληνοσυνέλωση. Η Ελληνοσυνέλωση είμαστε όλοι εμείς. Είμαστε όλοι οι πολίτες. Με αλήθεια, με δίκαιο. Και ορκιστήκαμε ότι αυτή την πόρτα θα την περάσουμε αθώοι, ελεύθεροι. Και μαζί με αυτή την πόρτα θα πάρουμε και τη χώρα, την Ελλάδα, τον πλανήτη, ό,τι είναι δικό μας. Έπιες είναι Έλληνες, δύναμη Θεός, τα μέγιστα μέχρι το τέλος. Σήμερα ήταν μία μάχη, τώρα ξεκίνησε. Τώρα θα μας δουν απ' την καλή. Ομιλίες παντού. Ομιλίες να βγει η φωνή έξω. Να καταλάβουν όλοι τι συμβαίνει. Πολλοί κοιμούνται. Μας πήραν τις ζωές. Ως πότε θα κάθεσαι να κοιτάς. Τι περιμένεις Έλληνα. Όλοι είναι προδότες. Σου πουλήσανε τη χώρα μωρέ. Σου πουλήσανε την πατρίδα. Σου πουλήσανε τα παιδιά. Το μέλλον μας. Και εσύ κοιτάς. Ως πότε. Αντιληφθείτε τι πραγματικά συμβαίνει. Βιώνουμε τη μεγαλύτερη γενοκτονία όλων των εποχών. Οι Έλληνες είναι εδώ. Σηκώσαμε ανάστημα. Ξέρουμε ποιοι είμαστε. Ξέρουμε τι λέμε. Ζώα στις τρύπες σας. Ερχόμαστε όλοι ενωμένοι για τη μητέρα των μητέρων Ελλάς. Δύναμη φως σε όλους σας. Μέχρι το τέλος,